Ποιος είναι αυτός? Κάποιοι από εσάς μπορεί και να με ξέρετε, κάποιοι από εσάς μπορεί να κλικάρετε πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι. Όπως και να έχει, ξέρω ότι για να κλίκαρες πάνω εδώ, εσύ φίλε μου, είσαι άνεργος. Αλλά το ίδιο ισχύει και για μένα. Αν οτιδήποτε μπορεί να είμαι και πιο άνεργος από σένα, μπρο. Πέρα από την πλάκα πάντως, είμαι ο Τζο. Τους τελευταίους μήνες στριμάρω ό,τι συμβάν κι αν έχει γίνει στην ανεργία. Πραγματικά ό,τι. Αλλά αποφάσισα πως τα streams μου θέλω τελικά να είναι focused πάνω σε games. Οπότε κατέληξα στο να συνεχίσω να θέλω να καλύβω το τι γίνεται στον ανεργό κόσμο, απλά να το κάνω μέσω μορφής βίντεο στο YouTube. Που αυτό το βίντεο που βλέπετε τώρα είναι το ξεκίνημα αυτού. Τέλος πάντων, αυτά για μένα και πολλά είπα. Όσοι θέλετε να με τσεκάρετε να παίζω games live, μπορείτε να με βρείτε στο Twitch μου, για το οποίο θα υπάρχει link στην περιγραφή. Πάμε τώρα στην ανεργία. Χθες, σαν σωστός άνεργος, μπήκα στο stream του Χάκη και εντάξει, ξέρεις τι, δεν περίμενα κάτι wow. Η ανεργία τελευταία έχει πέσει. Τελευταία το πιο motion πράγμα που κάνει ο Χάκη είναι να φέρνει ολιφατζούδες και rappers. Α, ναι, και εννοείται το Θυμιόλα που δεν ξέρω πώς το έχει καταφέρει, αλλά οριακά έχει κάνει sneak in σε κάθε live του Χάκη τελευταία. Που δεν μπορώ να πω, W-motion, τα streams είναι fun as fuck. Απλά αυτό που εννοώ είναι ότι η ανεργία σαν ανεργία έχει πέσει, ρε φίλε. Πριν 3 μήνες, ας πούμε, θα βλέπαμε το τι έγινε με τη Γατούλα και τον Αφημιστή, ή μετά για την Τζορτζίνα και τη Γιούσεφ. You get the point. Δεν υπάρχουν τόσα άνεργα νέα όσο υπήρχαν. Οπότε και ο Χάκη αναγκάζεται να βρει άλλο τρόπο content αυτή τη στιγμή. Και μπαίνω που λέτε και εκπλήσωμαι ευχάριστα. Ξαφνικά ευλογεί τα μάτια μου το πιο άνεργο content που έχω δει οριακά μετά από το χωρισμό των γατούλιδων. Βλέπω TikTok live, το οποίο είχε μέσα Πάνος David, Χαγιάτε, Γατούλη και Αφυπνιστή. Ναι, καλά άκουσες, άνεργε φίλε μου. Γατούλη και Αφυπνιστή μαζί στο ίδιο live μετά από ό,τι έχει γίνει. Και όπως είναι λογικό και λογικά όπως φαντάζεστε, άνεργοι φίλοι μου, έγινε λίγο χαμούλης. Δείτε τι εννοώ. Τσάντα, για να σας δώσω λίγο context. Για να σας δείξω λίγο context. Λοιπόν, χθες κάτι έγινε, χθες ή προχθές, και μαλώσανε τη πουτάνας αυτούς που βλέπετε εδώ πέρα, συν το Γατούλη και τη Γατούλα. Ο Γατούλης έπαθε κρίση πανικού, κάποιος έκλαιγε. Γενικά από ό,τι έμαθα, κάπου τώρα θα γίνει τη πουτάνας. Και ναι, ο Χάκη είχε δίκιο, όντως έγινε. Όχι. Χαιρετώ την παρέα. Σε έχω προτείνει. Κάτι πρέπει να πάρουμε και Γεια σας, γεια σας. Τσαρώσος κομμουνιστής είναι ο Ω, μαλάκα, δες εδώ. Πάχινες λίγο, Βασίλη. Πάχινα εγώ. Τα Τι μαύρα, λες ναι. ρε μπρο. Real. Ισχύει. Πού Αυτά. πάχινα ρε παιδιά. Έχουμε φεύγα. Τα μούτρα, κατακράτηση υγρών, ίσως είναι από τα Ζάναξ. Κατακράτηση υγρών, τι λες ρε μπρο. Αυτό είναι επικίνδυνο. Τι λες, Είναι επικίνδυνο να είναι μάλακα. Κοίτα, δεν θέλω να είμαι αυτός ο τύπος και ξέρω ότι ο Γατούλης έχει γενικά θέματα και φοβίες για τα πάντα. Αλλά ρε φίλε, η κατακράτηση υγρών δεν είναι επικίνδυνο. Ναι, δεν είναι καλό, σίγουρα δεν κάνει καλό και πρέπει να αποφεύγεται. Αλλά στο τέλος της ημέρας απλά σημαίνει ότι σωρεύεται νερό στους ιστούς του σώματος και απλά σημαίνει ότι κάνεις καθιστική ζωή και ότι δεν κάνεις, ξέρω εγώ, εξάσκηση όπως να πας γυμναστήριο, τρέξιμο, οτιδήποτε. Οπότε, ναι, Γατούλη, ξέρω ότι φοβάσαι τα πάντα, αλλά this has to be rage bit. Αποκλείεται να τον πείραξε τόσο πολύ η ιδέα της κατακράτησης υγρών. Πώς νιώθεις που είσαι στο διπλανό παράθυρο με τον Δημήτρη? Εγώ να πω ότι έχω Νιώθω ότι προτείνει αυτή τη στις... στιγμή πρέπει να σας κερδίσω και τους τρεις. Αυτό Εγώ νιώθω. έχω προτείνει στα γατάκια να ξαναέχουμε επαφή, όχι όπως παλιότερα, αλλά τουλάχιστον μια φιλική έτσι εδώ στα battle, το έχω εκφράσει. Ναι, αφυπνιστή, δεν μας γαμάς κιόλας, ρε μπρο. Δηλαδή, δεν φτάνει που του πήδηξες την κοπέλα. Δηλαδή, θες να συνεχίζεις να μπαίνεις battles και μαζί του και μαζί της στο TikTok. Είναι, τι να σας πω, ρε, εσύ, σαν να έχετε ένα φίλο που πήγε με την κοπέλα σας και να σου λέει. Εντάξει, ρε φίλε, μπορεί να κάνουμε ακόμα παρέα. Εντάξει, μπορεί να μην είμαστε κολλητοί, αλλά για ένα καφέ μπορούμε να βγαίνουμε. Μπρο, σοβαρέψου. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει κάποιο beef ή το οτιδήποτε εννοείται. Σωστά, Αλλά από εκεί και σωστά. πέρα, Κανένας λόγος. παρέα δεν θα Κανένας έκανα, λόγος δεν υπάρχει. Beef ή κάτι Μόνο άλλο, τη γυναίκα οτιδήποτε σου δεν. κάνεις. Εμένα από μεριάς μου η προσωπική μου γνώμη είναι δεν χρειάζεται, είναι περιττό. Εν τω μεταξύ, μαλάκες, εδώ παίζει για πρώτη φορά στη ζωή μου να συμφωνώ με τον Πάνο David. Τι πάει να πει δεν χρειάζεται να υπάρχει λόγος για beef ή κάτι. Αδερφέ, πήγε με την κοπέλα σου. Γατούλη, δεν ξέρω πώς το έχεις στο μυαλό σου το όλο σκηνικό. Υπάρχει κάθε λόγος να έχεις beef με αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά εσύ δεν ξέρω, μπρο. Ειλικρινά τα έχω παρατήσει με αυτήν την ιστορία.
Αλλά W στον πάνω David, γιατί honestly πιστεύω ότι είναι από τις λίγες φορές που είπε κάτι σωστό. Τηλέφωνο, το κερατά, καλύτερα τώρα. Και ναι, ό,τι εύσημα έδωσα πριν στον πάνω David πήγαν κατευθείαν στα σκουπίδια. Ναι, οκ, μπορεί όλη αυτή η κατάσταση με τους γατούλιδες αφυπνιστή να έχει γελιτοποιηθεί πολύ, αλλά ρε μπρο, κάπου όπα ρε μπρο. Το να βάζεις το πάρε τηλέφωνο τον κερατά στο γατούλι ενώ είναι ο αφυπνιστής μέσα στο live, πιστεύω είναι χτύπημα κάτω από τη ζώνη και δείχνει το πόσο βρωμιάρης είσαι όντως σαν χαρακτήρας, ρε μπρο. Διακοπές θα πηγαίνατε αν είχε κοπέλα ο Δημήτρης και εσύ με την Αλεξάνδρα κουαρτέτο μαζί διακοπές, 4. Όταν λες διακοπές εννοείς διακοπές κρεάτων. Διακοπές. Διακοπές. Εδώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω καν τι σκατά έλεγε ο Γατούλης. Δεν ξέρω αν άκουσε διακοπές ή δεν ξέρω κι εγώ διακοπές κρεάτων. Η αλήθεια είναι ότι κι εγώ έψα από τα σύννεφα. Μαλάκα, να φανταστείτε το γκούγκλαρα και δεν βοήθησε κάπως για να καταλάβω τι ακριβώς εννοούσε ο γάτος. Ας πω κάτι, γιατί κάτι είδα ένα κλιπάκι. Θα ανοίξετε OF. Ναι, το σκεφτόμαστε η αλήθεια είναι. Κωνσταντίνα, ευχαριστώ. Με τι περιεχόμενο. Πολύ πιο light από ό,τι τα περισσότερα. Κωνσταντίνα, 22-30. Δηλαδή, ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα, ρε μπρο, τώρα η αλήθεια δεν θέλω να αναφερθώ. Clickbait, είναι το πρώην της γάτας, εδώ δεν θέλω να αναφερθώ. Παραμύθι θα πουλήσει ότι η γάτα μου πιάσει το γατάκι και θα λέει ο γάτος μου πιάσει το γατάκι και θα παίρνετε γατάκι. Και το Φαντάσου συνδρομητή σας. Κοιτάξτε, εδώ για να μην μείνετε με την απορία, ο Γατούλης απλά τον σνόμπαρε, του το ξαναρώτησε, δεν απάντησε. Αλλά μαλάκα, πόσο τσόγλανος ρε μαλάκα, πόσο τσόγλανος μπορεί να είσαι για να το ρωτάς αυτό. Like, actually respect. Όχι respect, αλλά καταλάβατε, ο μπρο είχε το θράσος να το πει αυτό. Πώς θα προμοτάρετε το OnlyFans, πώς θα το προμοτάρετε. Μπορώ να συμμετέχω σαν guest star. Σαν guest star μπορώ να συμμετέχω έτσι για ένα επεισόδιο. Όχι, δεν θα κάνω. Όχι. Γιατί τον καβλαντάει. Η αλήθεια είναι ότι εδώ ο αφυπνιστής τον έχει βάλει κάτω το Γατούλη και τον έχει πάει μονότερμα. Η μαλακία είναι ότι ο Γατούλης είναι άνθρωπος που δεν θα ανταποδώσει. Είναι έτσι ρε παιδί μου σαν άνθρωπος. Δεν θέλει να δημιουργεί διαμάχες. Οπότε ναι, ουσιαστικά κάθεται σε όλο το live και απλά το ρώει το ragebait του αφυπνιστή for free ρε. Και πόσο θα είναι. Πω, μας έχετε μέσα στην πρίξη, μαλάκα. Και πόσο θα είναι το τέτοιο για τη συνδρομή. 9,99. Εκεί θα το βάλουμε κανένα 10 ευρώ. 10 ευρώ. Ναι. Παλάκα, πού το ήξερα εγώ. Λες και εγώ είμαι πίσω από αυτό. Έλα, μαλάκα χάκι. Έχεις αρχίσει να μην πείθεις κανέναν. Στην αρχή και καλά έπαιρνε μερίδιο από το τι έγινε με τον δράμα όταν χώρισαν. Τώρα μάντεψε την τιμή των OnlyFans των γατούλιδων. Οκ, bro, wrap it up. Εντάξει, πλάκα κάνω. Αλλά χάκι, holy shit, bro. Πρέπει να σταματήσει να κάνεις πλάκα. Έχουν αρχίσει να σε πιστεύουν. Την έπαιρνε τηλέφωνο και καλά για να διακόψουν τη συνεργασία τους και της είπε θα κουρευτώ. Το ρωτάει γιατί έπιασα 30.000. Αλλά δύο. Λογικά, αν το είπε αυτό όντως ο Γατούλης, πιστεύω ότι της είπε ψέμα. Ξέρω τι έκανε εκεί πέρα. Είναι το κλασικό. Όταν χωρίζουν δύο άτομα, ο άλλος ήθελε να πει: Λοιπόν, εγώ θα κουρέψω το μαλλί μου τώρα που έχω 30.000 συνομιτές. Για να πει στην άλλη: I got big bucks. Έλα, κάνουμε αναπαραστασία. Αφημιστή, σήκωσε το τηλέφωνο. Τη γάτα δεν την ενδιαφέρουν καθόλου τα λεφτά. Σήκωσε το. Λοιπόν, έλα, τι γίνεται, είσαι με τον Τι αφημιστή. κάνεις? Είσαι με τον αφημιστή. Ναι, αυτή τη στιγμή. Κάνε τι τσιμπουκόνι, κάνε γκλου. Να σου πω, θα γυρίσει ή όχι. Όχι. Όχι, είσαι σίγουρη, γιατί εγώ πάω να κουρευτώ, ξέρεις, αυτό το challenge που είχαμε βάλει με τα 30. Αλλά ακριβώς αυτό έγινε. Γιατί θα κουρευτείς, πώς θα κουρευτείς. Εντάξει, με 30.000 φτάσαμε τώρα με αυτά και με αυτά. Άμα θέλει να μιλήσουμε για το λογιστή, λίγο να υποβάλεις την παρέτηση από την εταιρεία ότι δεν παίρνεις και ακριβώς έτσι γίνανε τα πράγματα. Ότι δεν παίρνεις ούτε ένα ευρώ τσακιστό γιατί αθέτησες στους όρους της συμφωνίας μας. Οπότε μπορούμε εδώ να υπογράψουμε και εννοείται ότι μπορεί να κάνεις ζωή σου όπως θέλεις. Εγώ όμως θα έχω όλα τα λεφτά. Μπρο, και νόμιζα ότι πριν ο αφυπνιστής πήγαινε μονότερμα το γάτο. Τώρα μπήκε και ο Χαγιάτες στο κόλπο και μαλάκα τον έχουν κάνει χαλί. Ειλικρινά, άμα μπήκε ο Πάνος David στην όλη φάση, θα κάνουν επίθεση στο γατούλι, λες και είναι η prime τριάδα Μέση, Νεϊμάρ, Σουάρεζ. Θες να σου πω τι μου είπε μέσα στο αυτοκίνητο? Για πες. Να το πω. Πρέπει να το πεις τώρα. Να το πω. Είναι πολλά τα λεφτάρι. Όχι ακριβώς αυτό. Τι βλέπεις, πες το τι έλεγε. Θα το πω. Ακούζει.
Τόσα χρήματα βγήκαν, λέει, μην του τα φάει κανένας άλλος. Φοβότανε μήπως. Έτσι είπε η γατούλα στον αφυπνιστή. Όταν γυρνούσανε, είπε τόσα χρήματα έβγαλε, μην του τα φάει κανένας άλλος. Μαλάκα, αν αυτό ισχύει, που λογικά ισχύει, γιατί ο Γατούλης δεν είπε, μα τι λες, δεν έγινε ποτέ αυτό. Οριακά το αντίθετο, το επαλήθευσε. Μπρο η Γατούλα, damn. Λέμε το Γατούλη Εβραίο για πλάκα, αλλά holy shit. Τι πάει να πει, κάτσε έβγαλε τόσα λεφτά, μην τα φάει με άλλον. Μπορώ να πω κι άλλα, έχω κι άλλα. Πες. Όταν έφτασα στα Γιάννενα και άφησα τη γάτα στο σπίτι της, ήταν η μητέρα της εκεί, λέει θα σε παρακολουθούμε στα live, είπε η μαμά της. Και η γάτα λέει μη φύγεις, λέει, μείνε εδώ στο σπίτι. Της λέω όχι, με περιμένουν στο σπίτι οι γονείς μου. Μου λέει τουλάχιστον νίκιασε ξενοδοχείο εδώ. Μαλάκα, τέτοια οικειότητα με το σόι της γατούλας δεν το περίμενα. Μπρο, αφυπνιστή, τι γίνεται αδερφέ, εσύ έχεις πιάσει όλο το γατοσόι, μπρο. Δηλαδή και τη μαμά και τη γάτα. Όταν βγήκε σε ένα live και άφηνε υπονοούμενα για βιασμούς, όταν έκλεισε η κάμερα, εσύ δεν την ρώτησες, όντως σε β***σε, δεν ήξερες καμία ιδέα. Αδερφέ, είμαστε σε ένα live, έτσι. Ναι. Και χρησιμοποιείς πολύ βαριές λέξεις. Εγώ τη ρώταγαν βιάστηκες και έλεγαν μπορεί και να βιάστηκα, μπορεί και όχι. Έβγαινε ο αφυπνιστής και έλεγε 5 δευτερόλεπτα, όχι 5 λεπτά ήτανε, όχι μετά 5 δευτερόλεπτα. Ότι του έλεγε όχι σταμάτα και μετά έλεγε ότι είναι 5 λεπτά. Ωραία, ας μας απαντήσει ο ίδιος. Μα και η Αλεξάνδρα το άφηνε. Είπα εγώ αυτή τη φράση, παιδιά. Δεν είπα εγώ αυτή τη φράση. Άρα δεν θεωρώ σκόπιμο και όμορφο. Άρα ουσιαστικά τώρα πετάς την Αλεξάνδρα, τη φτύνεις και λες ότι δεν φτύνω καμία γάτα, δεν φτύνω την γάτα. Αυτό κάνεις, παίρνεις την ευθύνη από πάνω σου και την πετάς στη γυναίκα σου. Αδερφέ, είσαι σε ένα. Ακούγεται κάτι. Είσαι εσύ μπροστά. Μην το λες γυναίκα, φιλαράκια είναι. Μην το λες γυναίκα, φιλαράκια. Σαν άντρας, την έχεις. Τι μαλάκα σου αφυπνιστή. Μπρο, ειλικρινά, ο αφυπνιστής μπορεί να είναι top 5 rage baiter SWAT, μπρο. Ειλικρινά, next level. Δεν προσπάθησες να την προστατέψεις, ούτε μισό λεπτό. Ποιος σου το είπε αυτό, πώς βγάζεις εσύ αυτά τα συμπεράσματα. Στο πρώτο που σου είπα κάτι για την γάτα, εγώ το είπα, αυτή το είπε. Θα την πουλήσεις τόσο εύκολα. Γιατί είναι φωτογραφία του Μπάσαντ και του Σαντάου που செய்ουν αυτή την ανάλυση. Δεν γνωρίζεις πολλά πράγματα. Μην γυρίσει πίσω στον αφυπνιστή άμα την πουλήσεις. Αυτό Μαρκώτα. Σας το λέω, μπρο, έχει πάρει φωτιά ο αφυπνιστής και δεν τον σταματάει κανένας. Μπορείς να δεις μέχρι και τη στιγμή που σκέφτεται να πάει να πει τη μαλακιά που θέλει να πει. Βασίλη, πιστεύεις αν δεν είχατε το κανάλι και δεν είχατε αυτά τα έσοδα, θα γύρναγε πίσω? Να. 100%. Πιστεύεις θα γινούσε ακόμα και δεν υπήρχαν τα έσοδα από το κανάλι? Τότε γιατί σε άφησε και πήγε με τον Δημήτρη? Δεν ξέρω, παιδιά. Όπα. Πιες νεράκι, όλα καλά. Νεράκι, η οποία ήταν και μεγάλος χορηγός για Μαλάκα, στην αρχή, όταν το έκανε αυτό ο Γατούλης, νόμιζα ότι απλά μας χορόιδευε. Μέχρι που το γκούγκλαρα. Και fun fact, από ό,τι φαίνεται, όντως, όταν παθαίνει κάποιο εγκεφαλικό, αν ζητήσεις από το άτομο που νομίζεις ότι παθαίνει εγκεφαλικό να χαμογελάσει, λέει ότι το στόμα του στραβώνει από τη μία πλευρά, κάτι τέτοιο. Απίστευτο. Όπως και να έχει, το να κάνεις γκριμάτσες σε ένα live στο TikTok, Γατούλη, επειδή νομίζεις ότι παθαίνεις εγκεφαλικό, μόνο και μόνο επειδή σου μιλάνε για ένα θέμα το οποίο δεν νιώθεις άνετα να μιλάς γι' αυτό, εντάξει, δεν είναι το πιο reasonable πράγμα. Αν νιώθω ότι δεν είμαι καλά ψυχολογικά, βγαίνω όχι από το TikTok, πηγαίνεις από την τετράδα. Του κάνουμε ερωτήσεις και σας κάνει θέατρο ότι παθαίνει την καρδιά του. Δεν είπα παθαίνω την καρδιά μου, ένα πονοκέφαλο είπα ότι ένιωσα. Άμα κλάψεις και λίγο θα πέσουν και άλλα φράγκα. Κλάψε και λίγο. Κλάψε λίγο. Κάνω εκφράσεις του προσώπου για να δω ότι δεν έχω πάθει εγκεφαλικό, παιδιά. Λοιπόν, θα το δούμε μετά το υπόλοιπο, κάτσε. Αλήθεια ή όχι, αυτό που κάνει ο γάτος δεν με πολύ ενδιαφέρει κιόλας. Η στάση που έχει ο Πάνος David απέναντί του, ειλικρινά,
απεχθάνομαι τόσο πολύ αυτόν τον άνθρωπο όσο ίσως κανέναν σε αυτή τη γαμμένη πλατφόρμα. Δεν ξέρω, απλά βγάζει κάτι το αντιπαθητικό συνέχεια, ό,τι και να πει, για ό,τι και να τοποθετηθεί, όπως και να το πει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Όπως και να έχει, W-Hacky που έκανε react στο live, γιατί δεν μπορούσα να βρω πουθενά πραγματικά recorded clips από αυτό το live. Οπότε W το είχε όλο συσσωρευμένο. Όπως και να έχει, αυτά ήταν πάνω κάτω αυτά που έγιναν σε αυτό το ανεργότατο live. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe και like. Και όσοι θέλετε να με βλέπετε live στο Twitch, θα έχω το link στο description. Τα λέμε στο επόμενο.